Έλα, παπά. Τι έγινε? Εσύ. Τι κάνετε? Καλά, είμαστε καλά. Προσπαθούμε να είμαστε καλά. Τι γίνεται, πού είστε? Φτάσαμε σήμερα στο Γκρέφελντ της Γερμανίας. Κάναμε γύρω στα 100 μίλια από το Ρότερνταμ. Ναι. Πέρασαμε δηλαδή όλη την Ολλανδία και πήγαμε στη Γερμανία. Το είδα. Είχαμε ένα αναπάντοχο περιστατικό. Μας σταμάτησε το λιμεναρχείο, ένα πλωτό του λιμεναρχείου της Ολλανδίας και μας είπαν να τους ακολουθήσουμε σε ένα λιμανάκι για να μας κάνουν έλεγχο. Μας κάνανε παρατήρηση γιατί τρέχαμε, λέει, και επειδή τρέχαμε έπρεπε να είχαμε ειδική άδεια για να μπορούμε να πηγαίνουμε πάνω από 20 μίλια. Α, άλλη άδεια. Εγώ ξαφνιάστηκα όταν μου ζήτησαν ειδική άδεια και νόμιζα ότι εννοούσαν εκείνη την ειδική άδεια για τα ποτάμια. Ναι. Και με ρωτήσαν την έχεις και λέω όχι. Αυτοί δεν εννοούσαν αυτή. Αυτοί εννοούσαν αν έχω άδεια ταχυπλοείας. Μετά που το κατάλαβα τι έγινε, την παρανόηση και το συνέδειξα, έλυσε το θέμα. Μου είπαν ότι εντάξει, ας πούμε, είδαν και τα διαβατήρια, φώνασαν την αστυνομία, η αστυνομία. Είδα τα διαβατήρια, μου λέει όλα καλά, όλα εντάξει. Να προσέχετε, μου λέει, να φοράτε λίγο το quick stop κτλ. Εγώ η αλήθεια είναι ότι εκείνη την ώρα που με ήταν δεν το φόραγα. Ναι. Κακώς, το είχα ξεχάσει γιατί πήγαμε τη Μαρίνα Άρων και το ξέχασα. Και μάλιστα τους είπα ότι εγώ είμαι πάρα πολλά χρόνια στον χώρο, πάντα το φοράω και έχω λάβει σε πολλές φορές σε αγώνες, έχω κερδίσει εξωτερικό κτλ. Και μάλιστα λέω στο περιοδικό μου πάνω γράφω το σωσίδιο και το quick stop σώζουν ζωές. Το λέω για τον κόσμο, για τους αναγνώστες μου, για τους φίλους μου να το βλέπουν ότι είναι απαραίτητο. Λοιπόν, σωσίδιο φοράγαμε βέβαια και εγώ και ο Νίκος. Τέλος πάντων λέει θα σας κόβαμε κανονικά κλίση για παράβαση. Αλλά επειδή από ό,τι τους είπα εγώ από πού ερχόμαστε και τι κάνουμε και ποιος είμαι και τα λοιπά και έτσι και τα αλλιώς. Αλλά επειδή εσύ από μόνος σου έχεις πιο πολλή εμπειρία από όλους εμάς μαζί και ο Ολλανδός, δεν θα σου κάνουμε τίποτα, μια παρατήρηση μόνο λέει και στο καλό και φύγαμε. Αλλά μας καθυστέρησαν μια ώρα. Πάντως πάτε πολύ γρήγορα. Όπου σας βλέπω, θυμάμαι και παλιά, εσείς ήσουν σκυλί, εσείς αυτά. Σκυλί έφτασε. Γιάννη, όσο και αν σου κάνει εντύπωση, με το Olympic το κάναμε πιο γρήγορα. Τώρα πώς έγινε τότε, δεν ξέρω. Θυμάμαι ότι είχαμε περάσει τη Γαλλία σε 9 μέρες. Όλοι. Ναι, γιατί βιαζόμασταν για τον αγώνα. Ναι, γιατί ήταν ο αγώνας. Ναι. Και τώρα θέλουμε 9 μέρες για να περάσουμε ένα μικρό κομμάτι μόνο. Όταν φύγουμε από το Βασιλεία και μπούμε στο κανάλι του Ροδανού, ναι. Είναι ένα κανάλι που συνδέει το Ροδανό με το Ρήνο. Αυτό το κανάλι έχει πόσα λοκ μέτρησες λίγο, 67, 70 λοκ. Ένα κανάλι που είναι 120 μίλια μόνο. Έχει 70 λοκ, που σημαίνει κάθε μισό μίλι 10 λεπτά λοκ. Εκεί έχουμε μεγάλη καθυστέρηση. Αυτά όλα, άμα τα προσθέσεις στον χρόνο, έχασες ένα μερόλεπτο, μια μέρα. Και βιαζόμαστε να γυρίσουμε γιατί πρέπει να ταιριάξουν ημερομηνίες, να αλλάξει τη βάρδια, να έρθει ο Γιάννης ο Κούκης, ώστε να μπορέσει να φύγει ο Νίκος. Ο Γιάννης ο Κούκης εντάξει δεν μπορεί να έρθει νωρίτερα από τις 1η Αυγούστου και να φύγει αργότερα από τις 20. Ναι. 1 με 20 θα είναι μαζί μου. Το ερώτημα είναι πού θα τον παραλάβουμε, πού θα έρθει, πού θα φύγει ο Νίκος, αν θα έχει αεροδρόμιο κοντά, όλα αυτά. Θα δούμε, παίζει. Σκεφτόμαστε η αλλαγή να γίνει πάλι στη Λιόν, αν τα καταφέρουμε. Δηλαδή να κατεβούμε με τον Νίκο μέχρι τη Λιόν, αλλά θέλουμε τουλάχιστον 2 εβδομάδες, εγώ πιστεύω. Για να φτάσουμε στη Λιόν από εδώ, παρόλο που είναι μικρή απόσταση, θέλουμε πολύ χρόνο. Γιατί είναι τα κανάλια και τα λόγια. Ναι. Πάντως πήγατε καλά, ανεβήκατε πάνω Αγγλία, πήγατε μετά ο Ρότερνταμ, μπήκατε ξανά. Μας έκατσε σχετικά καλός ο καιρός της Βόρειας Θάλασσας, απίστευτα καλός. Δηλαδή κάναμε τα 237 μίλια σε 2 μέρες, το μοιράσαμε. Και το καταφέραμε και το κάναμε σε 2 μέρες και περάσαμε τη Βόρεια Θάλασσα, ήταν απίστευτο. Δηλαδή, εγώ τη φοβόμουν λίγο, γιατί το σκάφος είναι μικρό και είναι περίεργη εκεί πάνω. Ήταν εντυπωσιακό. Είδαμε και το τεράστιο αιωλικό πάρκο που έχει πάνω μέσα στη θάλασσα, που έχει αναρρύθμιτους πυλώνες. Δεν ξέρω πόσες ανεμογεννήτριες είναι, δεν πάει μετρήσεις. Δάσος είναι, πάει και 500 κομμάτια, δεν ξέρω. Δάσος. Ναι, φοβερά πράγματα. Είδαμε φώκες πολλές. Και βγάζω το κεφάλι της απ' έξω και μας κοιτάγανε. Είδαμε μετανάστες σε μια σκοτή βάρκα, καμιά 40 άτομα. Απορώ τι κάνουν εκεί πάνω οι μετανάστες, πάνω μεταξύ Γαλλίας και Αγγλίας. Και τους ακολούθαγε διακριτικά ένα σκάφος του λιμενικού της Γαλλίας και περνάγαμε από κοντά και μας περνάγανε τα χέρια αυτοί. Δεν ξέρει, μας ήταν, περάσαμε γρήγορα, σου λέει οι σωτήρες μας, θα μας βάλουν να μας σώσουν. Φύγαμε τρέχοντας, μιλάμε.
δεν είναι να κάθεσαι αυτά τα επεισόδια εκεί γιατί μπορεί να μπλέξει άσχημα. Ναι, βέβαια. Ναι, από μακριά που το είδαμε με το βαρκάκι φαινόταν σαν υποβρύχιο. Δεν καταλαβαίνω τι είναι. Δεν πιστεύαμε ότι ήταν μετανάστη. Εγώ κάποιοι πήγε το μυαλό μου, αλλά δεν ήμουν σίγουρο. Ναι. Και όταν φτάσαμε κοντά ήταν σε ένα μεγάλο Zodiac, τύπου Zodiac, το συμβατικό δηλαδή. Ναι. Πηγαίνανε και δεν πηγαίνανε, ίσα βάρκα ίσα νερά. Ναι. 40 άτομα θα ήταν μέσα. Πώς ήταν. Ο ένας πάνω στον άλλον. Απίστευτο τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Και έτσι πνίγονται. Βέβαια. Έτσι πνίγονται. Ναι. Τέλος πάντων, αυτά εμπειρίες μου. Κάθε μέρα κάτι συμβαίνει, κάτι βλέπουμε. Εμπειρίες. Εδώ πολύ βιομηχανική περιοχή η Γερμανία, πολλά φουγάρα, πάρα πολύ θάλασσα μέσα στο ποτάμι. Δηλαδή εννοώ θάλασσα κύματα. Ναι. Και στο ανοιχτό πέλαγος. Γιατί περάνε πάρα πολλές φορτηγίδες οι οποίοι κάνουν απόνερα. Πάρα πολλές φορτηγίδες. Πρέπει να περάσαμε σήμερα και 100 φορτηγίδες ως πέραση. Ναι, πολύ κίνηση. Ναι. Τεράστια πλοία, μήκος 100-150 μέτρα. Που κάνουν κάτι κύματα, να σου πω, λες και παλεύεις να πεις στο Ατλαντικό. Ναι. Τέλος πάντων, όλα καλά πάντως. Όλα καλά, είμαστε αισιόδοξοι. Φάγαμε τώρα πριν από λίγο, τελειώσαμε. Ο Νίκος πάει να πλύνει τα πιάτα σε καλή νοικοκυρία. Τι φάγατε, Ιωσήφ? Τι φάγατε, τι καλό? Φάγαμε το εύκολο, το πιάτο που μου αρέσει και να το φάμε και αρκετές μέρες. Τι? Δηλαδή εκείνο που κάνουμε το κρεμμύδι, τις ντομάτες, τα αυγά και το τυρί και το σαλάμι. Α, ωραίο αυτό, ναι, το ξέρω. Ναι, ήταν ωραίο. Είχαμε και ψωμάκι φρέσκο. Και φάγαμε, πιάμε μια μπυρίτσα και σαλιάρα με τύπες. Αλλά για να πάρουμε τα κρεμμύδια που μας είπαν, περπατήσαμε 6 χιλιόμετρα. Καλά, Και εντάξει. περπατήσαμε και 10 χθες στο Ντίσσελντορφ, το οποίο σημειωτό είναι εξαιρετική πόλη. Συγγνώμη, Ντίσσελντορφ, όλο Ντίσσελντορφ το λέω, το Ρότερνταμ, ναι. Το οποίο είναι εξαιρετική πόλη. Πάρα πολύ ωραία, έβρεχε βέβαια συνέχεια. Τώρα σταμάτησε η βροχή. Σήμερα που μπήκαμε στη Γερμανία, απίστευτο και κάνει καλοκαίρι. Όχι καύσωνα, αλλά έχει ξέρω 22 βαθμούς. Η υγρασία εντάξει καλύτερα. Είμαστε πλέον με το μπλουζάκι, ας πούμε. Πρώτη μέρα που δεν έβρεξε. Μουσκεμα τα πράγματα το πρωί, όλα στο Ρότερνταμ. Μουσκεμα. Τώρα μπήκαμε βέβαια σε ένα αστερισμό των κουνουπιών. Πρέπει να βάλω κουνουπιέρα γιατί. Την πλακέτα, γιατί έχουμε κουνούπια. Θα μας φάνε το βράδυ. Ναι, τώρα όσο κατεβαίνεις θα υπάρχει κουνούπι. Και το πρωί πρέπει να σηκωθούμε νωρίς για να φύγουμε τουλάχιστον σε 7 η ώρα, το αργότερο, να κάνουμε όσο πιο πολλά μίλια μπορούμε. Γιατί εδώ το ποτάμι είναι γρήγορο, πηγαίνουν 18-20 ας πούμε, αλλά το νερό είναι κόντρα βέβαια. Έτσι φαντάσου ότι στις ίδιες στροφές, όταν πηγαίνεις κόντρα, πας με 17,5 κόμβους, και όταν πηγαίνεις με το ρεύμα πας 23. Έχει ρεύματα, ναι. Φαντάσου τι ταχύτητα χάνουμε και πόσα καύσιμα και βέβαια παραπάνω, έτσι. Το καύσιμο που βάλαμε τελευταία στο ποτάμι εδώ στο Ρήνο ήταν 2,47. Ναι. 2,5 ευρώ. Μας γδάραμε. Μάλιστα. Λοιπόν, ωραία. Δεν τελειώνει. Θα μιλάμε μέρες με τις εμπειρίες. Είναι... Καλά, εγώ τις έχω ξαναζήσει κατά κάποιο τρόπο, αλλά είναι τώρα πιο ζωντανές γιατί είμαι και πιο μεγάλος στην ηλικία και πιο εμπειρός, τα έχω ξαναδεί και μπορώ και τα αξιολογώ καλύτερα. Ναι. Τα ποτάμια είναι μεγάλο βάσανο, πραγματικά είναι μεγάλο βάσανο, δεν θα το ξανακάνω με τίποτα, ακόμα και αν μου δώσει κάποιος πολλά λεφτά. Δεν το ξανακάνω, είναι δύσκολο το ποτάμι. Πες μου να πάω και στη θάλασσα να κάνω το γύρο του κόσμου, δεν έχω πρόβλημα. Το ποτάμι είναι πολύ δύσκολο και νομίζουν μερικοί ότι είναι εύκολο. Έλα μωρέ, δεν έχει θάλασσα. Είναι πολύ δύσκολο το ποτάμι. Πολύ. Ναι. Θέλει να είσαι προσεκτικός, θέλει να κοιτάς, μην βρεις αντικείμενα και τα χτυπήσεις, μην πας στα ρικά και σπάς προπέλα. 1.200, τι να τους πω πέρα, πολλά. Ξύλα επιπλέον, ρεύματα έχει. Ναι. Αφού πάτε καλά ως εδώ, το σημαντικότερο είναι αυτό, υγεία και να πάει καλά το ταξίδι να ολοκληρωθεί. Ναι, Παναγία. Όχι, πάμε καλά. Εγώ προσωπικά αισθάνομαι και πολύ καλά γιατί θυμάμαι που μου έλεγες μπαμπά, κάνει γυμναστική, δεν έχεις πρόβλημα. Ναι. Λοιπόν, δεν έκανα καθόλου γυμναστική, αλλά δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αναγεννήθηκες, ναι. Ναι, τώρα με τον ήλιο, με τη θάλασσα έχει φύγει όλο το ψυχοσωματικό. Όλο. Τίποτα. Εμένα η θάλασσα είναι ο μεγάλος μου γιατρός. Αυτό, ναι, αυτό ακριβώς. Ήξερα τι θα συμβεί. Με το που έφυγα έγινα 40 ετών. Φύγα να μου κάνουν 30 χρόνια το λιγότερο. Δεν πονάω πουθενά, δεν έχω τίποτα. Είμαι υπέροχα. Μπράβο, Ιωσήφ. Απλώς είναι αυτές τις στεναχώριες στα προβληματάκια που τις εντάξει, αυτά τώρα είμαι στο πρόγραμμα. Η υγρασία είναι τρομερή. Τρομερή υγρασία, παιδιά, δεν έχετε διανοηθεί. Στάζουν όλα τα χιλιμπιμπάκια, τα σεντόνια, τα μαξιλάρια, τα ρούχα μας. Είναι απίστευτη υγρασία. Απίστευτη. Έχει υγρασία. Τέλος πάντων. Εντάξει, άντε να ξεκουραστείτε και θα μιλάμε πάλι ξανά. Ένα παράπονο που το έκανα και στο τελευταίο βιντεάκι που ανέβασα στους συνδρομητές μου είναι ότι ενώ
λυσάνε όλοι να τους ανεβάσω βίντεο γιατί δεν ανεβάζει βίντεο και δεν. Μόλις ανεβάζω βίντεο κάνει 6-7 χιλιάδες. Είναι και ο αλγόριθμος του YouTube. Όταν βάζει συνέχεια, τα προωθεί περισσότερο το YouTube. Αυτός είναι ο λόγος. Δηλαδή σε πολλούς μπορεί να μην τα έχει προωθήσει. Έτσι γίνεται. Έχω πέσει κατακόρυφα και όσον αφορά τα views, γενικά στο κανάλι, αυτό το μήνα, αντί να μου κάνει καλό, μου κάνει κακό δηλαδή. Και όσον αφορά τα views και όσον αφορά τα λίγα ψίχουλα που μου δίνει το YouTube από έσοδα. Ναι. Τίποτα. Και οι συνδρομητές πέσανε στους 600. Από εκεί που ήταν 2.000 και 3.000 το μήνα. Λογικό είναι, όσο βάζεις. Πέσανε στους 600. Έτσι είναι, όσο βάζεις συνέχεια βίντεο, όταν ήσουν εδώ, έβαζες κάθε μέρα. Το YouTube με τον αλγόριθμο καταλαβαίνει ότι τα προωθεί περισσότερο. Αυτός είναι ο λόγος. Δεν μπορώ, Γιάννη, δεν μπορώ. Είναι αδύνατο να βάλω βίντεο κάθε μέρα. Εδώ κάθε 2 μέρες και δεν μπορώ. Σιγά σιγά, μόλις γυρίσεις ένα μήνα, θα ξαναβάλεις. Σε ένα μήνα, είναι και καλοκαίρι, ο κόσμος έχει πάει διακοπές. Τα προβλήματα που έχουμε είναι πάρα πολλά. Όταν φτάνουμε κάπου, είμαστε κουρασμένοι, είμαστε διψασμένοι, είμαστε πεινασμένοι. Βέβαια, λέω εγώ τώρα. Θέλουμε να κοιμηθούμε, θέλουμε να πληθούμε, θέλουμε να πλύνουμε τα ρούχα μας, να πλύνουμε τα πιάτα, να φάμε. Και είναι πάρα πολλά τα καθημερινά προβλήματα που δεν μου δίνουν τη χαρά και το χρόνο και την ευκαιρία να κάνω βίντεο. Ανεβάσαμε ένα χθες με τον Νίκο, αυτό με τη Μαρίνα την Καμερώτα. Έχω ένα έτοιμο που θα το ανεβάσω αύριο με το Κάπρι. Το έχω έτοιμο αυτό. Θα ανέβει αύριο. Έχω άλλο ένα έτοιμο που είναι. Τι είναι, δεν θυμάμαι τώρα. Και έχω και 2 συνεντεύξεις που έκανα στο Παρίσι. Στη Λιόν. Με 2 Έλληνες μετανάστες. Εγώ θα έλεγα να κολλήσεις τα 2 βίντεο μαζί. Τα 2. Να τα κολλήσεις μαζί. Εάν δεν φτάσω στο σημείο της Λιόν, δεν μπορώ να τις βάλω συνεντεύξεις. Είναι εκτός τόπου και χρόνου. Πρέπει να φτάσω στη Λιόν το βίντεο και μετά να βάλω αυτές τις συνεντεύξεις. Δεν ταιριάζει, δεν κολλάει. Δεν μπορώ να βάλω δηλαδή ένα βίντεο μεταγενέστερο και μετά να βάλω ένα προγενέστερο. Είναι λάθος. Βάλαμε από 2 Νίκο το βιντεάκι με τη 360 ας πούμε, το οποίο έκανε 15.000 views, πιο πολύ για να τους δείξουμε ότι κάτι ανεβάσαμε, κάπως έτσι. Υπήρχε κι άλλος ένας που βγήκε και λέει, καλά λέει μετά από τόσο καιρό ανέβασε 5 λεπτά βίντεο, λέει, άκου. Τι να του πεις τώρα τον άνθρωπο αυτό. Δεν είναι εύκολο. Τι να του πεις. Από το καναπέ τα λέει ωραία, να έρθει εδώ πέρα και να ανεβάζει 25 λεπτά βίντεο κάθε μέρα. Θα του πω εγώ, θα τα καταφέρει. Θα του δώσει και χαρτζηλίκα, του δίνει και 5.000 την ημέρα να τα ανεβάζει. Δηλαδή απίστευτα πράγματα κάνουν και μετά απαντάει και λέει: δεν είπα λέει, κάτι κακό. Δεν είπες κάτι κακό, ρε φίλε, με ενοχλεί όμως το που είπες. Σκέψου το γάμο το κερατό μου και το γράψεις. Το γράψεις έναν άνθρωπο που κάνει ό,τι μπορεί, ό,τι το καλύτερο μπορεί, να βγάλει εις πέρα σε ένα δύσκολο ταξίδι και συγχρόνως να ευχαριστήσει τον κόσμο του με κάποια βιντεάκια, όσο μπορεί. Τι να κάνω τώρα, δηλαδή, Μάρτο. Λένε μερικοί να κάνω παράπονο γιατί ενοχλούμε. Ενοχλούμε. Αυτά με ενοχλούν, τίποτα άλλο. Τι να με ενοχλήσει, η θάλασσα με νοσογονεί. Ναι. Εντάξει, μην έχει σημασία αυτά. Έγινε. Δώσε χαιρετισμούς, Ζέστη κάνει. Ζέστη, εδώ πέρα πολύ ζέστη. Είναι κάθε μέρα πολύ ζέστη. Πολύ ζέστη. Εδώ πρώτη μέρα που είμαστε, είναι καλοκαίρι. Που είμαστε με το μπλουζάκι. Συνήθως είμαστε με νητσεράδα, με μπουφάν. 10 βαθμούς το βράδυ, θερμοκρασία. Να στεγνώσετε λίγο. Και είμαστε με sleeping bag. Ναι. Μακάρι να κρατήσει ακόμα λίγο, να είναι πιο ευχάριστο λίγο. Εγώ θα το χάσω το καλοκαίρι, το ξέρω. Τέλος Αυγούστου που θα έρθω στην Ελλάδα, θα έρθει να σβήνει σιγά. Έχει καλοκαίρι εδώ, έχει και μέχρι τον Οκτώβρη. Και άμα θα έρθω να πάμε και κανένα βόλτα με τη βάρκα με την Αίγινα, αν θα είσαι εκεί εδώ δεν ξέρω, εσύ θα είσαι βέβαια, να πεις τη μαμά να βγάλει το κάλυμα της βάρκας, να το έχεις εσύ για τα λείψη γκάσου. Α, πέσεις το εσύ γιατί θα φύγει, πέσεις το, πάρτε ένα τηλέφωνο, δεν ξέρω αν θα τι είναι. 24 θα φύγει για την Γκάσο. Να σου δώσει το κάλυμα να το έχεις εσύ, να σκεπάσουμε τη βάρκα μόλις φτάσουμε στην ανάβηση. Ναι. Εντάξει. Πες το και εσύ για σιγουριά και θα μιλήσουμε και πάλι. Η Θάλια θα είναι εδώ όταν θα γυρίσουμε. Ναι, θα το ρυθμίσουμε, μήπως είναι και εκείνη εδώ, δεν έχει γυρίσει. Γιατί θα πρέπει να βρούμε ένα αυτοκίνητο, να βάλουμε πράγματα στην ανάβηση και να γυρίσουμε σπίτι. Θα το ρυθμίσουμε. Καλά, τώρα τι σου λέω. Θα το ρυθμίσουμε. Σου λέω πράγματα οικογενειακά τώρα. Όχι, θα το ρυθμίσουμε, ρε Ιωσήφ, είναι δυνατόν. Καλά, τώρα, από τώρα να σκεφτείς θα γίνει μετά από 1,5 μήνα, θα δούμε, θα μιλήσουμε. Εντάξει, θα δούμε. Απλώς επειδή εγώ μπορώ να ξεχαστώ, πες σε εμάς δώσει το κάλυμα. Μην φύγει και το βάλει το κλείψιμο και το ξέρουμε το βρίσκουμε. Εντάξει, έγινε, άντε. Χαιρετισμούς στον Νίκο, χαιρετισμούς.
Θα τα πούμε. Να είσαι καλά και θα τα ξαναπούμε, θα δούμε πότε. Θα τα πούμε, άντε. Άντε, φιλάκια. Καλό βράδυ, Φιλάκια. έλα. Καλή δύναμη, έλα, γεια. Γεια.